Hadi. Διάολος. Σατανάς είναι. Για άστοπλο και τράβα λίγο θέμα έτσι από εκεί λίγο μπορείς. Άστοπλο και τράβα λίγο έτσι. Τι να τραβήξει ρε. Το γουρούνι ρε, το πίσω το πόδι. Δεν θα μπορέσεις από εκεί μπροστά ρε, τη μούρη ρε. Τη μούρη, πάνε πάρε τη μούρη. Δεν θα μπορέσεις, τη μούρη ρε. Γι' αυτό βγάζει κουτάβια καλά αυτή η μαγική. Βγάλει γουρούνα. Προς τον ασύρματο. Για το μωρίδι που την πήρε ρε μαλά. Την ξέσκησε ρε μαλά. Την ξέσκησε αλλά η πουτάνα πόσα μέτρα ήρθε. Λες και βρίσκει είναι ρε μαλάκα. Γαμιόλα. Δεν ήξερα τι έκανα, μου λέει. Έλα κούρτσι. Με έχει πει κι άλλα στην αρχή. Δεν έχω πει δικαιολογίες. Δίκιο, δηλαδή, δεν έλεγα τίποτα. Μέχρι να βαγκώσει. Μπορούν να την κόψουν τα γουρούνα αυτήν τη σκύλα. Έλα κόψου, έλα. Καλά την παίξει. Σκροφάρα είναι, ωραία. Βγάλει. Σκροφάρα. Μεγάλη γουρούνα. Αντί. Τι σε είπα εγώ Θωμά? Για τη σκύλα και τον παράκο τι σε είπα? Έβαλα τη σκύλα γιατί τσίκι θα πάει να τα βρει. Εκείνος θα πάρει γκάου και θα... Αντί. Άντε μωρί. Άντε.